Και το φίδι να φτιάνει τον κλασικό θόρυβο. Γεμάτο φίδια, γεμάτο φίδια, γεμάτο φίδια, γεμάτο φίδια, γεμάτο φίδια, γεμάτο φίδια. Σε μια φάση φωνάζει η σύζυγός μου, γρήγορα λέει φίδι με γάτα. Γρήγορα λέει φίδι με γάτα. Γεμάτο φίδια είναι εδώ μέσα. Και χώρια που είναι ακάθαστο το στρατόπεδο, αντί να έρχονται μια φορά την εβδομάδα να καθαρίζουν, τους έχουν εκεί και ξαφών. Κάτσε καλά να πούμε. Με το φόβο των φιδιών μέσα στα ίδια τους τα σπίτια ζουν κάτοικοι της πόλης των Σερών και ειδικότερα στην περιοχή της ΔΕΗ κοντά στο στρατόπεδο Παπαλουκά. Δεν τολμούν να ξεμητήσουν από τα σπίτια τους. Δεν τολμούν να αφήσουν πόρτες ή παράθυρα ανοιχτά. Τα φίδια είναι εκεί. Οι κάτοικοι φοβούνται. Φοβούνται για τους ίδιους αλλά κυρίως για τις ζωές των παιδιών τους. Πήρα αυτή τη σκούπα, κοιτάξτε, ναι. Ήταν ολόκληρη. Με το χτύπημα όλη την ώρα, 3 λεπτά κυνηγητό παίζαμε. Με κυνηγούσα από εκεί. Όσο να με τη σκούπα το κρατούσα σε απόσταση. Τώρα αν είναι δηλητηριώδης, όχι δεν το ξεπάτησα. Αυτή την επίθεση που έχει κάνει το φίδι, εγώ φοβήθηκα. Μόνο ένα νεκρό φίδι είναι καλό φίδι. Σε μια φάση φωνάζει η σύζυγός μου, γρήγορα λέει φίδι με γάτα. Λέω πού γίνεται αυτό εδώ δίπλα. Γρήγορα λέει βάλε μπότες, πάρε το παλτά και κατέβα κάτω. Έβαλα μπότες, πηδάω πάνω από αυτά τα κάγκελα και βλέπω όντως το φίδι κάτω από τον νεροκήτη. Η γάτα στέκεται απέναντί του, δεν μπορεί ούτε να φύγει η γάτα ούτε το φίδι. Και το φίδι να φτιάνει τον κλασικό θόρυβο. Ακούω έναν ήχο sound, κάτσε καλά να πούμε. Παίρνω μια σκούπα, γιατί βλέπω ότι με τον πατά δεν μπορούσα να το πετύχω. Εκείνο επιτίθονταν περίπου 3 λεπτά απέναντί μου. Είχαμε σκληρή μάχη γιατί δεν ήθελα να το αφήσει να προχωρήσει αλλού. Και σε κάποια φάση, αφού το χτύπησα αρκετές φορές με το σκοπόξυλο, το πάτσα και 3 μπατιές τέλος πάντων. Και πάλι ακόμα ζούσκηκαμε. Δόξα Θεώ, παιδιά, που υπάρχουν γάτες και σκύλοι, που αλλιώς χωρίς τη γάτα πού θα ξέρω ότι έχει φίδι. Έτσι, ότι θα βγουν κι άλλα. Εδώ δεν είναι μόνο ένα, θα είναι πολλά. Εδώ που πάω πίσω, η γάτα στεκόταν εδώ, η γυναίκα φωνάζει γρήγορα φίδι. Ακούω έναν ήχο sound, κάτσε καλά να πούμε.